Το μήνυμα είναι εκεί πέρα πάνω. Έχει κάτι 120 μήνες. But for video, because quite often it says 14 megapixel, but the video is only 1 or 2 megapixel. Τα καταγράφει και ό,τι βλέπει, εκεί τα βλέπει στιγμία τα ψάρια που περνάνε, τα περνάει εκεί πέρα πάνω. Τζαλάκωσε την δέσμη. Τι κάνει εκεί πάνω. Τζαλάκωσε την δέσμη. Έχει δύο ψάρια για πάνω. Ζωγραφίζει από κάτω στο βλέπεις. Δεν ξέρω. Τριετή επικόνηση. Τώρα σου πήγαμε. Δεν πήγαμε. Ψάρια. Is the Olex mapping? Yeah. Τι είναι γάμο. Τίποτα, το κάνω εγώ. Ξέρεις. Κάτι ξέρεις. Καλό το κάνω για τον καφέ. Ωραίος. Μα δεν θες κάνω άλλο. Γεμάτο το The white ψάρια. line is showing the average of the seafloor. So this is the seafloor, but for a quick trend, it's showing the seafloor. You can turn it on. Παγγίζεις και να γυρνάω. Ναι. Ευκαιρία και που φάστε, μου λέω. Άρα, έστε. Ναι ρε. Αυτό είναι το Olex. Δεν ήξερα. Τώρα κάτσε τι καθαρογράψει και τα άλλα δύσπισαν. Αυτό είναι το κάνω. Κοίταξε μου στο άλλο. Κοίταξε στο άλλο. Και δεν είναι τα ψάρια που Έχεις πέρασες. τα ψάρια που πέρασες πάνω. Αου. Μια στιγμή να γίνεται τα τραγωνάκια. Ψάρια. Ναι. Ό,τι Αλλά δεν μπορείς να καταλάβεις ψάρια. Σε αυτόματο το δουλεύει αυτό, αυτό έτσι εσύ. Το δουλεύει σε αυτόματο ποτέ. Είναι το σκάφος και η προβολή του είναι κάτω. Νόσας. Τι θα γιατί να έχω κάνει αυτή τη ζώνη. Ξέρεις τι σου λείψει να κάνω. Σαν γρανίτης. Ναι. Yes, play with this, please. Πήγε βρε βάρκα από εκεί. Δίπλα έχει κι άλλο κομμάτι. Τι κάνει, για Όλο από κομμάτι εκεί είναι. γίνει, όλο κομμάτι. Όλο κομμάτι εδώ και μέσα βγάζει τραγάνεις και μετά ανεβαίνει. Ξανανεβαίνουμε Ευαγγέλη. Αεροπλάνα πρέπει να πατεί η Ευαγγέλη. Ξεκινήσαμε. Ξεκινήσαμε να κάνουμε τέτοια βέβαια. Εγώ είχε πει να φορά το ένα και το δώσω. Εδώ ποιος το έκανε αυτό το πράγμα, ήταν το παλιό που ήταν αυτό Ναι, εκεί. αυτό είναι το παλιό. Έλα ξανά. Κοίτα τι αεροπλάνα κάνει τώρα εκεί. Ξανά λέμε το νησί. Ναι, ναι. Εντάξει, δεν συγκρίνω. Τίποτα. Το λέω ξεκανιάμε. Κατά κέφαλα τώρα βλέπεις. Έχεις κάνει εδώ πέρα. Θα γυρνάω. Μάλεξε μου μοιάζει στη μόνη. Καλά. Έχανε. Όχι, δεν έχει καλή τέτοια. Τώρα με βρήκα Ευαγγελή. Πάνε μας τώρα. Κατακόρυφα. Θα βλέπουμε ρεκτιλίνια εδώ σε Fish. βρίσκε. Την πεταγούδα πατέρα στο θέμα, τι δίκιο δεν πατέρας. See the fish? Ναι. Στο κεφάλι πάνε. Δεν είναι ψάρια ρε. Τι είναι. Τα πόνερά μας είναι. Όχι. Να βρω. Θα ψαρώ μια ξυνή με ψάρια. Ο μυστικός καρμέζα είναι. Πες μου δηλαδή πόσο αέρα το δίνει. Πίσω δεν πάω.
Και το σημάδι ούτε θα έρθει εκεί πέρα. Έκανε ζημιά ή καλά δεν Όταν το έχω στο κλασικό, να ξέρω πού ακριβώς το κεφάλι. Perfect.